κάποια στιγμή, υπάρχει ελπίδα μετά και υπάρχει και η χαρά. Απογοητευτήκαμε λίγο με την προηγούμενη συζήτηση για την κατάσταση των πραγμάτων στην Κύπρο. Πήραμε ελπίδα από αυτή την συζήτηση με την κυρία Σάντη και εκφράζουμε τη χαρά μας για αυτό το βιβλίο. Είναι το βιβλίο «Ματωμένα όνειρα». Ποια είναι η διαφορά αυτού του βιβλίου? Η διαφορά αυτού του βιβλίου βρίσκεται στο ότι είναι γραμμένο από έναν 16χρονο. Σε αυτούς λοιπόν τους καιρούς, όπου μάλλον λίγοι διαβάζουν, ακόμη λιγότεροι γράφουν και πολλοί από εμάς ασχολούνται είτε για λόγους τρόπου προσέγγισης είτε και από ανάγκη με τα πιο υλικά, ένας 16χρονος γράφει βιβλίο. Το όνομα του είναι Πέτρος Παπαδόπουλος και τον έχετε μπροστά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπαδόπουλε, για την παρουσία στην εκπομπή. Εγώ ευχαριστώ, να σας καλησπερίσω όλους και ευχαριστώ ειλικρινά για την ευκαιρία που μου δίνετε σήμερα. Να ρωτήσω σε ποια τάξη και ποια κατεύθυνση? Ναι, βέβαια. Πάω σε ιδιωτικό σχολείο, άρα δεν υπάρχει ακριβώς κατεύθυνση. Απλά επιλέγεις μαθήματα. Είμαι στη Δευτέρα Λυκείου και θα πάω Τρίτη Λυκείου. Δευτέρα Λυκείου και πάμε για Τρίτη Λυκείου. Με την άδεια σας, αν θέλετε, θα διαβάσω ένα σημείο που είχατε στείλει εδώ στη διεύθυνση του ΡΙΚ με την ευκαιρία της έκδοσης του βιβλίου. Λέει τα εξής, είναι πολύ χαρακτηριστικά. Σας θερμοπαρακαλώ, βοηθήστε με. Θαυμαστικό. Είμαι 16 χρονών, έγραψα αυτό το βιβλίο με νύχια και με δόντια. Προσπαθώ να σπείρω την ειρήνη. Σας παρακαλώ, στείλετε μια κάμερα και κάνετε μια μικρή τηλεοπτική κάλυψη. Έτσι το νιώθεις και έτσι ήταν η... Αυτό το γράμμα ήταν, βέβαια, ήταν για την παρουσίαση του βιβλίου που είχαμε προσκαλέσει την τουρκοκύπρια συγγραφέα τη Λεϊλά Κιράλπ και αναγνώστηκε το ποίημα της η Μυρτιά και ήθελα αν μπορούσατε να ερχόσασταν για να κάνετε εκεί μια τηλεοπτική κάλυψη για να περάσουμε αυτό το μήνυμα ενότητας και συναδέλφωσης και να δώσουμε ένα μήνυμα πως θα αγωνιστούμε όλοι μας με γνώμονα την παιδεία, με όραμα προς την επανένωση της πατρίδας μας. Τι είναι τα ματωμένα όνειρα, τι είναι το περιεχόμενο του βιβλίου, Πέτρο? Το βιβλίο ξεκινάει το 1974, όπου μια οικογένεια Κυπρίων, Ελλήνων Κυπρίων, παίρνει τον μακρύ δρόμο της προσφυγιάς και μεταναστεύουν στο εξωτερικό. Από εκεί και πέρα περνούν 1000 μύρια κύματα μέχρι να επαναπατριστούν πίσω στην Κύπρο το 2014. Άρα το χρονικό διάγραμμα του βιβλίου είναι από το 1974 μέχρι το 2014 και θέλω έτσι να δείξω το αντίκτυπο του πολέμου πάνω σε μια απλή οικογένεια και να αναδείξω σύγχρονα κοινωνικά προβλήματα όπως ο αλκοολισμός, ο ρατσισμός, η πορνεία, τα ναρκωτικά και σε συνδυασμό με όλα αυτά τα προβλήματα να δείξω πως ο πόλεμος μπορεί να επηρεάσει την όποια οικογένεια, όποιας εθνικότητας και να διαλύσει τη ζωή τους. Και παρά το γεγονός ότι από την εμπειρία του 1974 ουδέν πέρασες λόγω ηλικίας, πώς τα βρήκες αυτά? Είναι μέσα από τους γονείς, είναι από συζητήσεις με καθηγητές, μέσα από έρευνα σε βιβλία και αρχεία? Ξέρετε, η οικογένεια μου είναι από τη Λεμεσό, όλες μου οι ρίζες. Θα μου πείτε γιατί να το γράψεις και πώς το έγραψες, με ποια στοιχεία, με ποια γνώση. Εγώ θα σας πω ότι, όπως λέει και ο Αλβέρτος Αϊνστάιν, η γνώση θα σε πάει από το Α μέχρι το Β. Η φαντασία θα σε πάει παντού. Άρα έβγαλα τα στεγνά γυαλιά της λογικής και χρησιμοποίησα λίγο αλατοπίπερο φαντασίας, διότι στη ζωή είναι ωραία να βλέπεις τα πράγματα με φαντασία, να μην τα βλέπεις απλά με τη λογική, να τα αραιοποιείς, ούτως ώστε να μπορείς να ζεις μια ωραία ζωή, διότι εδώ που έχουμε φτάσει, που έχουμε φτάσει σε μια Κύπρο της διαφθοράς, μια Κύπρο όπου την έχει χτυπήσει η οικονομική κρίση. Χωρίς βέβαια να μηδενίζουμε τα πάντα, διότι τα πάντα δεν έχουν φτάσει στο μηδέν και γίνονται προσπάθειες για αναδιάρθρωση της οικονομίας και γίνονται προσπάθειες για μια καλύτερη χώρα και που πιστεύω θα φτάσουμε σε μια καλύτερη χώρα, αλλά στο παρόν η φαντασία μας είναι η λύση μας. Ναι, και ίσως κάποιος άλλος να έχει πει ότι αν δεν φανταστείς κάτι και δεν το έχεις όραμα, δεν μπορείς στη συνέχεια να φτάσεις στην προσπάθεια, στην υλοποίηση. Πρέπει πρώτα η φαντασία και το όραμα και μετά να το χτίσεις, να το φανταστείς, να το χτίσεις στο μυαλό σου και έπειτα να το οικοδομήσεις στη γη, με σάρκα και οστά. Πότε ξεκίνησες το γράψιμο, Πέτρο? Πότε ένιωσες ότι έχω κάτι να πω?
Ξεκίνησα όταν ήμουν 14 χρονών, δηλαδή πριν 2 χρόνια. Και έτσι, επειδή εγώ θέλω στο μέλλον να ασχοληθώ με την πολιτική και πάντοτε θέλω να συνεισφέρω στα κοινά, να αφυπνίσω τον κόσμο και να δείξω στον κόσμο πως, κοιτάξτε, η ειρήνη είναι μπροστά μας. Απλά εμείς πρέπει να τη διεκδικήσουμε. Και όπως λέει και ο Ρίτσος, αδέρφια μου, η ειρήνη απλώνεται διάπλατα μπροστά μας. Αυτό είναι η ειρήνη, αδέρφια μου. Άρα εμείς έχουμε την ευκαιρία και αν θέλουμε να επαναπροσεγγιστούμε και να διεκδικήσουμε αυτά που μας αξίζουν. Και δεν είναι τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο από η ειρήνη. Και το αγαπημένο σου βιβλίο, αν επιτρέπετε? Αγαπημένο μου βιβλίο, όχι. Αγαπημένη μου συγγραφής, ναι. Είναι η Αλκιόνη Παπαδάκη, η Αγνή Χαραλάμπους και η Μαρία Ιορδανίδου. Και με τους συμμαθητές σου κουβεντιάζετε αυτά τα θέματα όταν άκουσαν ότι έγραψες βιβλίο? Βέβαια, τι σου είπαν? Με τους συμμαθητές μου ανέκαθεν έχουμε πάντοτε μια φιλική σχέση. Έχω πάρα πολλούς φίλους, γνωστούς στο σχολείο που πάντοτε διαχρονικά με στηρίζουν. Δηλαδή, για να σας δώσω ένα παράδειγμα, στην παρουσίαση μου του βιβλίου μου στη Λεμεσό είχα 150 άτομα και τα 100 ήταν μαθητές. Καλώς. Πέτρο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα συγχαρητήρια μας για αυτή την πολύ όμορφη προσπάθεια. Ευχόμαστε τα ματωμένα όνειρα να γίνουν ρόδινα πολύ σύντομα και ευχόμαστε πολλά βιβλία στη συνέχεια. Ευχαριστώ, όμως τα συγχαρητήρια δεν πρέπει να έρθουν σε μένα, αλλά στον κόσμο που πραγματικά βίωσε αυτές τις περιστάσεις και κατάφερε να σταθεί στα πόδια του και κατάφερε να οικοδομήσει ξανά τον τόπο για να ζούμε εμείς έτσι. Πέτρο, ευχαριστούμε και πάλι. Συγχαρητήρια και καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι.